Να είμαι και εγώ εδώ για να σας πω πώς θα γίνει αυτή η εργασία όσο πιο αναλυτικά μπορώ, έτσι ώστε να σας βοηθήσω και να κάνω τη διαδικασία της όσο πιο εύκολη γίνεται. Για αρχή θα χωριστείτε σε ομάδες των 2 ατόμων, δηλαδή σε ζευγάρια. Ο καθένας σας θα έχει από ένα διαφορετικό ρόλο. Ο ένας θα είναι ο αρχιτέκτονας και ο άλλος θα είναι ο πολιτικός μηχανικός της εργασίας. Στα πλαίσια της ανακαίνησης του κτηρίου της επιλογής σας, ο καθένας αναλαμβάνει μια διαφορετική εργασία. Ο αρχιτέκτονας καλείται να χρησιμοποιήσει τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας για να κάνει τη σωστή επιλογή κουφωμάτων, έτσι ώστε να έχουμε εξοικονόμηση ενέργειας και χρημάτων. Ο πολιτικός μηχανικός πρέπει να μονώσει σωστά το κτίριο, έτσι ώστε να μειωθούν οι απώλειες και το κτίριο να επηρεάζεται όσο λιγότερο γίνεται από τα εξωτερικά φυσικά φαινόμενα. Δουλειά σας είναι να ψάξετε στις πηγές που σας δίνονται, αλλά και σε άλλες τις οποίες εσείς θα βρείτε, όπως και στο βιβλίο της οικοδομικής, σωστές πληροφορίες και μεθόδους τοποθέτησης αυτών που σας ζητούνται και να δημιουργήσετε μια παρουσίαση που θα απαντά στα εξής ερωτήματα. Ο αρχιτέκτονας καλείται να απαντήσει στα εξής. Τι είναι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας? Ποια είναι η χρήση τους? Πώς μας ωφελούν? Πώς μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε? Με ποια κριτήρια επιλέγουμε κουφώματα? Ποια είναι τα βασικά χαρακτηριστικά τους? Πώς γίνεται η επιλογή τους? Πώς θα χρησιμοποιήσετε τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και ποια κουφώματα θα επιλέξετε για το κτίριό σας? Για τον πολιτικό μηχανικό τα ερωτήματα είναι τα εξής. Τι είναι μόνωση? Πώς γίνεται? Ποια υλικά χρησιμοποιούνται? Πώς δημιουργούμε μια πράσινη ταράτσα? Πώς θα γίνει η μόνωση του κτηρίου σας? Τι υλικά θα χρησιμοποιήσετε? Θα δημιουργήσετε πράσινη ταράτσα? Μην ξεχνάτε, σκοπός μας είναι να χρησιμοποιήσουμε όσους περισσότερους φυσικούς πόρους μπορούμε. Στην παρουσίαση θα χρησιμοποιηθεί φωτογραφικό υλικό, η οποία θα γίνει σε PowerPoint σε 15 διαφάνειες. Καλή επιτυχία!